ζημιά στο πρόσωπο. Όχι. Πού χτυπάς. Πού σου λέω να ρίξεις χτυπήματα όταν είμαστε εδώ. Ή στο σάκι, ή φοράω τους στόχους, τους κόκκινους, έτσι, ή το μαύρο. Γιατί, επειδή έχετε πάρα πολύ δύναμη, πρέπει να είστε προσεκτικοί. Γιατί άμα χτυπήσεις το φίλο σου όπως παίζεις κατά λάθος, μπορεί να πονέσει πάρα πολύ. Μπορεί να του σπάσει η μύτη, μπορεί να του σπάσει το δόντι. Και να λείπουν μετά πάρα πολλά δόντια. Δεν ξέρω, για να δω τα δόντια σας. Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο. Επίσης, όταν είμαστε. Ακούστε, προσοχή. Όταν είμαστε με τον αδερφό μας ή με την αδερφή μας, μπορούμε να παίζουμε και να κάνουμε κινήσεις, αλλά πρέπει να τα κάνουμε στον αέρα αν θέλουμε να παίξουμε. Όχι να παλεύουμε στα αλήθεια. Γιατί είναι, όπως είπα και πριν, αυτό αρκετά επικίνδυνο. Όπως για πριν άμα ήταν μια πισίνα μπροστά σου και είχε μέσα καρχαρίες, θα έκανες κουτιά για να κάνεις αστείο. Θα σε φάνε, θα σου φάνε τα μπουτια. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξέρω πώς τη θάλασσα. Έτσι δεν είναι, ούτε εγώ θα μπαίνω στη θάλασσα. Είναι αυτό που κάτι ακουμπάς και πετάγεσαι σαν δεινόσαυρος πάνω. Έτσι κάνω και εγώ. Αν ακουμπήσω μια φορά με τσίπησε ένα ψαράκι, ήταν τόσο μικρό. Και πετάχτηκα, κολυμπούσα, βγήκα έξω σε χρόνο ρεκόρ. Δεν έχω ξανακολυμπήσει τόσο γρήγορα. Λοιπόν, άρα έτσι είναι και με αυτά που κάνουμε εδώ. Τα κάνουμε γιατί θέλουμε να είσαστε δυνατοί. Τι άλλο θέλουμε, Κορνηλία? Γρήγορη! Ναι, γρήγορη το είπε ο Στέφανος. Και τι άλλο θέλουμε? Δυνατή! Δυνατή, γρήγορη και. Δυνατή! Όμορφη, όχι. Έτσι κύριε, το βρήκε. Δυνατή, θέλουμε να γίνουμε δυνατοί, θέλουμε να γίνουμε γρήγοροι. Και το πιο σημαντικό από όλα, θέλουμε να γίνουμε έξυπνοι. Γιατί όμως? Για φανταστείτε, αν είναι κάποιος πάρα πολύ δυνατός, πιο δυνατός άνθρωπος στον κόσμο, με τα βράσια του να σηκώνει ένα αυτοκίνητο, αλλά δεν είναι καθόλου γρήγορος, αυτός θα μπορέσει να νικήσει και να την τηλέφωνο. Θα του πάρει το τηλέφωνο του από τη μία τσέπη, θα του πάρει το πορτοφόλι του από την άλλη τσέπη, και αυτός, επειδή δεν είναι γρήγορος, δεν θα τον προλάβει. Έτσι δεν είναι? Θα τον κλέψουν δηλαδή. Έτσι δεν είναι? Άρα τι χρειάζεται? Πρέπει να είναι και δυνατός και τι άλλο. Γρήγορο! Και γρήγορος. Έτσι δεν είναι, Στέφανο? Κάποιος που είναι μόνο γρήγορος, αλλά δεν έχει καθόλου δύναμη. Άμα κάποιος πήγαινε να το επιρρεθεί και να τον πειράξει, θα μπορούσε να κάνει άμυνα. Όχι, απλά δεν είναι. Θα μπορούσε να φύγει. Αλλά άμα δεν μπορεί να φύγει, τι κάνει μετά? Μετά. Άμα ο άλλος τον πιάσει το χέρι, πώς θα φύγει ο γρήγορος? Δεν θα μπορέσει να φύγει. Για κρατάμε. Ενώ το σωστό είναι να κάνουμε τεχνικές, Δεν πιάσαμε το άλλο χέρι. Κοίτα τώρα τι θα κάνει. Όπως και εσύ, άμα σε πιάνω, τι κάνεις? Αλλά θα τα δείξουμε μετά. Έτσι δεν είναι? Άρα θέλουμε και δύναμη. Γιατί αν είσαι γρήγορος, αλλά δεν έχεις δύναμη, πάλι δεν θα μπορείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Επίσης, το μυαλό γιατί το θέλουμε? Για να. Αφού ο δυνατός και ο γρήγορος μπορεί να νικήσει έναν κακό. Δεν μπορεί? Θα μπορούσε. Το μυαλό γιατί το θέλει? Για τα γράμματα, όπως ο γρήγορος. Για να μην έχεις Στέφανε, πώς θα τον καταλάβουμε τον κλέφτη, άμα δεν έχουμε μυαλό? Μπορεί ο κλέφτης να πάει στην Κορνηλία και να πει: Κορνηλία, δώσε μου λίγο τα παπούτσια σου να τα δω. Και θα πει τότε η Κορνηλία: θα βγάλει τα παπούτσια του και θα τα δώσει στον κλέφτη. Και θα πει: θα αρχίσει να τρέχει ο κλέφτης και θα φύγει. Άμα δεν έχει μυαλό η Κορνηλία, δεν θα καταλάβει γιατί ο άλλος πρέπει να της τα πάρει. Δεν είναι και αυτό σημαντικό? Πώς θα καταλάβεις λοιπόν αν κάποιος είναι κακός ή αν κάποιος είναι κλέφτης? Πρέπει να έχει μυαλό να σκέφτεσαι. Άμα σου πει ο άλλος, δώσε μου τα ηλεκτρονικά σου και τα παιχνίδια σου, και θα σου τα δώσω σε λίγο. Άμα είναι πολύ καλός φίλος που τον ξέρεις καιρό, έχεις καταλάβει ότι είναι φίλος. Μπορεί να του δώσεις μερικά παιχνίδια να παίξεις, έτσι δεν είναι? Αλλά άμα δεν το ξέρεις, θα τα δώσεις τα παιχνίδια σου όλα. Κύριε, θα πάρει το. Τι λέει ο Άγιος Βασίλης, πηγαίνει δώρο σε όλα τα παιδιά? Όχι, συχνά. Στα κακά παιδιά δεν πέφτει. No. Και τα βάζει και φυλακή. Έτσι θα λέω στα κορίτσια μου από τον χρόνο. Και
Γιατί φέτος δεν μπορώ. Μπορεί να κάνει Τα κακά παιδιά παίρνουν ένα μικρό δωράκι. Άμα είναι λίγο, άμα είναι πάρα πολύ κακά, δεν παίρνουν τίποτα. Ή τα βάζει φυλακή, τα βάζει. Όχι! Παίρνει τηλέφωνο. τίποτα! Παίρνει τηλέφωνο την αστυνομία ο Άγιος Βασίλης και λέει: εδώ έχω το φύγο. Δεν ήταν ικανό παιδί φέτος, πρέπει να το πιάσετε. Έξυπνο και αυτό είναι καλή ιδέα. Κάτι πού τις έχεις? Πού να τις πάρεις? Όχι. Γιατί δεν κάνεις την κλίση σου, πες. Λοιπόν, για να ρωτήσω λίγα πράγματα ακόμα για να ξεκινήσουμε. Θέλω να ξεκινήσουμε. Κάθε καλό Στέφανε, κάθε δεν έχει κλείσει. Λοιπόν, ναι, αλλά σου απάντησα. Με ρώτησες δεύτερη φορά. Και σου εξήγησε και γιατί. Γιατί τώρα που θα κάνουμε κινήσεις, δεν γίνεται εσύ να μαζεύεις τις κάρτες σου. Άμα με κάθε πλατεία σου πέφτουνε, άρα όχι. Λοιπόν, συνεχίζω. Εδώ λοιπόν μαθαίνουμε αυτοάμυνα. Αυτοάμυνα σημαίνει προστατεύω τον εαυτό μου. Εαυτό και άμυνα. Εντάξει. Από τι προστατεύουμε τον εαυτό μας, το είπαμε τώρα, από τι Δήμητρα? Από τον κακό. Δήμητρα, ναι. Και από τους κλέφτες, Κορνηλία. Και μερικές φορές μπορεί και από κάποιο άτακτο παιδί. Μπορεί κάποιος φίλος σας στο σχολείο να έχει τρελαθεί και να κάνει κινήσεις ανεμοστρόβιλου. Και έρχεται κοντά σου και ξαφνικά πρέπει το χέρι του να έρχεται έτσι. Θα κάτσεις ακίνητος και θα γίνει αυτό. Τι θα κάνεις, δεν θα προστατεύσεις τον εαυτό σου? Μπορεί να παίζετε ακόμα και μπάσκετ, ή να παίζετε ποδόσφαιρο, ή να παίζετε κυνηγητό. Και να τρέχει κάποιος πάνω σου πολύ γρήγορα. Θα κάτσεις και θα τον κοιτάζεις. Στέφανε. Δεν θα σηκώσεις τα χέρια σου για να το σταματήσεις. Για να μην τρακάρετε. Ναι, θα πρέπει να πάω να αποφύγω. Έτσι, μπράβο. Χαίρομαι που τα ξέρει γιατί πρέπει να έχει δείξει κουτουλιές σε όλους. Εδώ πέρα έχουν τρακάρει σχεδόν όλοι μεταξύ τους. Όχι, όχι. Αλλά η ηλικία που αρχίζει να φέρνει διαφορά μεταξύ κατανόησης και δράσης είναι συνήθως 6 προς 7 ετών. Μερικοί 8 ετών, μερικοί μπορεί και 5,5-6. Μέχρι εκεί, όλοι έχουν τρακάρει. Μέχρι εκεί την ηλικία, ακόμα προσπαθούν να καταλαβαίνουν και να αντιδρούν. Σωστά, μαμά. Έχουμε τρακάρει. Ναι, όλοι έχουν τρακάρει. Εγώ μια φορά τρακάρα με ελικόπτερο. Πώς? Πετούσα το ελικόπτερο το δικό μου και ήρθε ένα άλλο ελικόπτερο και τρακάρα μας. Δεν είναι το ελικόπτερο. Μετά, εντάξει, λοιπόν, για σηκωθείτε όρθιοι. Άρα, μαθαίνουμε να προστατεύουμε 3 πράγματα. Θέλω να τα θυμηθείτε. Μπορεί διάσχενα να τα θυμάται. δύσκολα. Το πρώτο πράγμα που μαθαίνουμε να προστατεύουμε είναι ο εαυτός μας. Το είπα εγώ, έτσι δεν είναι? Τι άλλο μαθαίνουμε να προστατεύουμε, Κορνηλία? Εκτός από τον εαυτό μας. Τους φίλους μας. Ή ποιον άλλο? Την αδερφή σου, τον μπαμπά σου και τη μαμά σου. Μπορεί να θέλουν και αυτή βοήθεια, Κλάς, πηγαίνει στη σειρά. Άρα μαθαίνουμε λίγο σωστά το είπε η Κορνηλία. Μαθαίνουμε είπε να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Μετά μαθαίνουμε να προστατεύουμε τον φίλο μας ή τη φίλη μας ή τους φίλους μας. Και ένα τελευταίο πράγμα, Στέφανε, τι άλλο πράγμα μαθαίνουμε να προστατεύουμε? Μα, πρόσεξε. Τι άλλο θέλουμε να προστατεύσουμε? Είπαμε τον εαυτό μας, είπαμε τον αδερφό μας ή την αδερφή μας ή τους φίλους μας. Και κάτι ακόμα. Θέλω να ακούσεις. Όχι, το είπα. Θέλω να ακούσεις αυτό που λέω και θα το βρεις. Τι πάει να κλέψει ο κλέφτης? Τι άλλο δηλαδή μαθαίνεις να προστατεύεις? Το κλέφτη! Όχι! Κουνιές θα κάνεις. Μαθαίνετε λοιπόν να προστατεύετε τον κλέφτη, ναι. Στέφανε! Αν ένας κλέφτης μπει τώρα εδώ μέσα και πάει δίπλα στον μπαμπά σου και πάει να του πάρει το τηλέφωνο, γιατί μπορεί ας πούμε να του αφήσει δίπλα το τηλέφωνο ο μπαμπάς. Και εσύ τον δεις αυτό τον κλέφτη. Τι θα κάνεις, θα τον κοιτάζεις τον κλέφτη? Θα πάρει το τηλέφωνο, θα αρχίσει να φεύγει ο κλέφτης. Τι θα κάνεις? Θα το πολεμήσω. Ναι, και μπορείς να το φωνάξεις και στον μπαμπά σου. Μπαμπά, ένας κλέφτης, έτσι δεν είναι? Αυτό σου πήρε το τηλέφωνο. Ναι,
που μπορεί να είναι λεφτά, μπορεί να είναι το μπουφάν μας, τα ρούχα μας, τα παπούτσια μας, μπορεί να είναι όταν μεγαλώσετε θα έχετε και τηλέφωνο. Όταν πάμε πρώτη γυμνασίου. Αν πάμε τώρα, μπορεί από όταν πάτε πρώτη γυμνασίου να μην έχετε τι θα έχουμε τότε. Εγώ ακόμα περιμένω τα υπτάμενα αυτοκίνητα που μας λέγανε όταν ήμασταν όλοι μικροί ή ότι μέχρι το 2015 θα ζούμε στον Άρη. Αυτά μας λέγανε, συζητήσαμε έρχονται. Λοιπόν, για σηκωθείτε. Πάμε σε σταματάκι λοιπόν. Μέχρι 20 φορές. Πάμε για ζωντά. Πάμε. Στέφανε, 20 καπιτιά, πάμε. Ανοιχτά. Ότι αυτές οι ηλικίες είναι στο όριο που αρχίζει κάτι να φτιάχνει. Πρώτα πρέπει να αποκτήσουν κάποιες ικανότητες οι οποίες είναι μέσα από την επανάληψη. Λοιπόν, προς πίσω τα πόδια, προς πίσω, 20 φορές. Όταν αρχίσουν και νιώθουν άνετα, αρχίζουν μετά να εμπιστεύονται τον εαυτό τους και να έχουν αυτοπεποίθηση στην κίνησή τους και σιγά σιγά αρχίζουν και καταλαβαίνουν γιατί τα κάνουν όλα αυτά. Κορίτσια, αγόρια, η Δήμητρα τώρα, ψηλά γόνατα, μαζί με την Ορτουλία μετρήστε. Μέχρι το 10. Έτσι, μπράβο, κορίτσια. Κοιτάζει, άμα τα ξέρετε. Και πίσω πόδια, Ορτουλία, εσύ. 10 φορές. Έτσι, μπράβο. Στέφανε στη σειρά γιατί θα πάμε στη ζώνη που είσαι θα σου δώσω ροζ με καρτούλες. Ζώνη. Θα είσαι στη σειρά όλο το μάθημα. Εντάξει. Και τελευταίο, 1, 2, και το στέρνες, θα την ακούσουμε λίγο. Και οι πατούσες σας. 10. Πάρα πολύ ωραία. Για να δώσω το πραγματικό που λέει εδώ. Να φέρεις Άγιεν Βασίλη ένα αυτοκίνητο. Όχι. Έφερα λάθος πρόγραμμα, παιδιά. Έφερα το γράμμα του Άγιου Βασίλη. Άιντε εσύ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις κλωτσιές μας λοιπόν. Θέση μάχης. Θέση προσοχής. Θέση άμυνα. Εσύ ασφαλίσκω. Θέση προσοχής. Θέση άμυνα. Στοπ ασφαλίσκω. Έτσι μπράβο. Για να δω λοιπόν όλους μαζί. Όταν περίμενε, φέρνετε στο μικρό. Γεια σου να. Να δω μικρό. Ευχαριστώ. Όταν λοιπόν κάποιος έρχεται να σου κάνει κακό και το έχεις καταλάβει, θα πάρεις θέση άμυνας. Αλλά τώρα που θα κάνω βήμα, θέλω να πάρεις ένα βήμα πίσω και να πάρεις θέση άμυνας. Για να δω. Όχι μπροστά πίσω, γιατί η άμυνα πρέπει να πας λίγο πιο μακριά. Γιατί αν πας μπροστά θα τρακάρεις αν άμυνας. Πίσω. Έτσι, μπράβο. Και τι θα μου πεις. Όλα αυτό. Α, μπράβο, έτσι θα πεις. Για να δω, Στέφανε. Θέση άμυνας. Θέση άμυνας. Θέση άμυνας. Στοπ. Πες και στο στοπ. Θέση άμυνας. Και βήμα πίσω. Στοπ. Εντάξει. Και για να δω και λίγες βασικές θέσεις. Όλη θέση άμυνας μαζί. Θέση άμυνας. Είναι εξετάσεις, δεν θέλω άλλα αστεία. Θέλω τα αστεία να είναι έξυπνα και όχι όταν ζητάω να κάνετε κλωτσιά, να κάνετε έτσι. Αυτό θα ήταν αστείο άμα ήμασταν στην προπόνηση, αλλά τώρα κάνουμε εξετάσεις. Θέλω να δω τα δυνατά σας να βάζετε. Κάνω επίθεση στην κεφάλα σας. Για να δω. Και εδώ και εκεί. Και η άμυνα γίνεται όχι όλη μέρα. Δεν το έχω πίσω, το έχω μπροστά από το κεφάλι μου και λίγο ψηλά. Άρα μην τα βάλετε και πίσω τα χέρια σας. Και αυτό γίνεται αν κάποιος πάει να σου επιτεθεί από ψηλά. Και δεν μένει εκεί μετά θέση άμυνας από συζήτηση. Για να δω ξανά. Ω, ξεγέλασα. Όχι, όχι. Θέση άμυνας, Στέφανε, γιατί όταν κάνεις τρέλες, μπορεί ο άλλος να σου... Λοιπόν, για να δούμε γρήγορα, θα κάνω πολλές επιθέσεις. Ένα λίγο πιο δίπλα. Τέλεια. Όταν λοιπόν σας επιτίθεται
κάποιος από ψηλά προστατεύει το κεφάλι του. Όταν έρχεται χαμηλά να σου πειράξει την πίτσα, του διώχνει στο χέρι. Όταν ξανά ψηλά, ξανά χέρι το κεφάλι την πίτσα. Έλα, Στέφανε, σε λίγο θα κάνουμε το χέρι, μην βιάζεσαι. Περίμενε. Στοπ. Γιατί έφυγες? Στέφανε, τελευταία φορά που κάνεις τρέλες. Είμαστε σε εξετάσεις. Δεν θα κοιτάς τον εαυτό σου στον καθρέφτη, αλλιώς θα σας γυρίσω όλους ανάποδα να κοιτάτε από εκεί. Εντάξει, όταν σου ζητάω να κάνεις την άσκηση, θα κάνεις την άσκηση. Στις εξετάσεις είμαστε όλοι σοβαροί. Θα κάνουμε λίγα αστεία. Άμυνα. Εντάξει, το κατάλαβα. Τώρα. Πολύ ωραία. Δεν συμμάχεις λοιπόν τώρα. Για να δω όλοι μαζί να κάνετε την κλωτσιά. 1. Τι θυμόσαστε? Για να με πίσω. 1. Εγώ μετά. 2. Κοιτάμε τον καθρέφτη, έχουμε τα χέρια και το πόδι θέλουμε να πάει ψηλά. 3. Τον εαυτό σας εκεί. 4. Καλώς. 5. Έλα λίγο. Το άλλο πόδι. 1. Πιο ψηλά. 2. 3. 4. 5. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Χάλια είσαστε. Ξέρεις γιατί το πόδι σας έφτανε τόσο ψηλά. Ενώ εγώ ήθελα να φτάσει πολύ ψηλά. Τώρα θα δω λοιπόν αν είσαστε καλοί. Ένας. Θέλω. Ένας να έρθει μπροστά να κάνει 4 συμπλοκές. Κορνελία, είσαι πρώτη. Πάμε. Την 1. Και θέση μάχης. 1. 2. Το άλλο. Μία το ένα, μία το άλλο. Πάμε. 3. Και το άλλο. 4. Και αν ήταν μία πιο γρήγορα. Πάμε. Γρήγορα. Έτσι θέλω. Και το άλλο. Γρήγορα. Έτσι θέλω. Ωραία. Έλα Δημητρά. Πάμε. 1. Το άλλο. 2. Πάμε το άλλο. 3. Και το άλλο. Τέλεια. Τι γίνεται? Είσαι έτοιμος? Ναι. Πάμε. Ας πάμε εδώ. 1, 2, 3, τι ήταν αυτό? 4. Τα χέρια σου γιατί κάνουν έτσι όμως? Ξανά άλλες 2. Πάλι κάνουν έτσι τα χέρια σου. Τα χέρια σου έτσι. Τετάλλο. Σαν να κολυμπάει στη θάλασσα. Κλωτσάει στο κλωτσά. Πάμε. Πάμε κλωτσιά. 1-4 φορές. Θέλω το κεφάλι σου να μην είναι κοντά σε αυτό, γιατί εδώ είναι ο κακός σου. Μπορεί να είναι κουνιά. Ωραία, αυτή ήταν πολύ ωραία. Αυτή ήταν πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο, στη θέση σου. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Όλοι στον καθρέφτη, κλωτσιά 2. Γεια σου να πες στον καθρέφτη. Ποιότητα, πολύ πιο δίπλα. Θυμόσαστε που πάει η κλωτσιά 2. Για δείξτε λίγο, δείξτε λίγο φίβο εσύ. Δείξτε την Κορνελία και εσύ. Άρα η κλωτσιά 2 δεν πάει ψηλά, πάει μπροστά έτσι, δεν είναι? Πάμε λοιπόν. 1. Κοιτάτε καθρέφτη. 2. 3. Τον πατάμε τον άλλο για να τον σπρώξουμε. 4. 5. Αλλάξτε πόδι. 1. 2. 3. 4. 5. Έλα Κορνελία. 4 συλλογικές. Πάμε. 1. 2. 3. 4. Έλα Δημητρά. Πατάμε. 1. 2. 3. 4. Ωραία. Έλα. 1. 2. 3. 4. Έλα Στέφανε. Με την μύτη χτύπαμε. Να κάνεις. Μπράβο. 2, 3, 4. Πάμε. 1, 2, 3 φορές. 4. Εδώ πέρα φαίνεται και η δύναμή σας. Στον καθρέφτη σας βλέπουν, αλλά δεν ξέρουν οι άλλοι αν είσαστε δυνατοί. Τι άλλη κλωτσιά έχουμε, Ιωάννα? Την κλωτσιά 3 τη θυμόσαστε? Ναι. Δημήτρα, θυμάσαι την κλωτσιά 3? Μπράβο. Έτοιμοι. Πάμε. 1. Κλωτσιά 3. Είναι πλάγια. 2. Κοιτάτε καθρέφτη. Κοιτάτε τον εαυτό σας. 3. 4.
5. Πάμε και το άλλο πόδι. 1. Περίμενε. 2. Όλοι μαζί. 3. 4. 5. Λοιπόν, στο πιο μεγάλο τμήμα την κάνουν όλοι μαζί. Και εκεί πρέπει να τους κυνηγάω. Πρέπει να τους κυνηγάω. Για να δούμε λοιπόν την κλωτσιά 3-4 φορές. 1. 2. 3. 4. Πολύ ωραία. Έλα λίγο. 1. 2. Ω, σήκωσε το μπορείς. Ναι, 3. 4. Ωραία. Πίσω, περίμενε. Κάντε λίγο πιο πίσω. Έτσι. Πάμε. Την 3. 1, 2, 3. Όχι, break. Όχι break dance. Κάνεις την κλωτσιά και παίρνεις θέση, άλλες 2. Θέση. Έτσι, μπράβο. Προσπαθούμε να δυναμώσουμε το σώμα. Δεν γίνεται να το παρατάτε και να πέφτει κάποιος. Σιγά σου. Κύριε, ο Μάνος κάνει πλακιβούλες. Όχι ο Μάνος. Μάνο, όχι ο Μάνος αυτός. Και το άλλο πόδι, Στέφανο. Και το άλλο πόδι. Και το άλλο πόδι, άλλη. Ωραία, ωραία. Έλα, για σου εδώ. Κάντε λίγο πιο πίσω, φύγω. 1, 2, 3, 4. Πανεύκολο. Και η τελευταία. Η γλωσσιά 4 θα την κάνουμε εδώ. Θα την κάνουμε λίγο στον αέρα, αλλά εδώ θα είναι πιο εύκολο. Η γλωσσιά 4 λοιπόν είναι και στροφή. Εντάξει, το θυμόμαστε. Θα τα καταφέρουμε όλοι να κάνουμε. 1, 2, θέλω και το πόδι. 3, σηκώνω το ποδάρι και στρίβω. 4, 5. Είναι μαζί με τη στροφή που λες, Στέφανε, κοίτα. Είναι η κλωτσιά, μαζί με την κλωτσιά θα στρίψεις, εντάξει. Και το άλλο πόδι. 1, 2. Όταν το κάνετε εδώ θα το κάνετε εύκολα. 3, 4, 5. Ωραία. Για να σας δω λοιπόν ένα. Θα κάνεις και τη στροφή, έτσι. 4 κλωτσιές. Έτοιμοι. Θα συνεχίσεις, το ένα πόδι πίσω, ωραία, αφού είσαι έτσι, αυτό το πόδι θα κάνει την κλωτσιά και θα πας από εκεί. Πάμε. Έτσι, και σίγουρα εδώ πίσω. Και στρίβεται, πιο πολύ. Πάμε το άλλο. 2, καλύτερα, λίγο πιο πίσω. 3. Ναι, αλλά και τα δεύτερα να το σηκώσεις. Θέλω να στρίψεις και να το σηκώσεις. Αλλά δεν το σηκώσεις στην αρχή και μετά στρίψεις. Μαζί. Πάμε. Ναι. Έλα άλλη μία, περίμενε πιο πόδι, βάλε θέση μάχης. Ωραία, άρα αυτό θα θέλεις. Εντάξει, 1, 2, 3, πάμε. Αυτό θέλω, είδες. Άρα θέλω να στρίβεις πιο γρήγορα. Ωραία, έλα Λίβιδα. Λίβιδα, είσαι έτοιμη. Θες να σε στριβώ. Είναι μόνη σου. Ωραία, πάμε. Από το πλάνο. Ναι, και στροφή, και άλλο. Ωραία, και τώρα το άλλο σου πόδι 2 φορές. Ναι. Ω, άλλη μία. Έτσι, μπράβο, είναι τσαρπίνια. Λοιπόν, λίγο είσαι έτοιμος. 1, 2, περίμενε, θα δεις. Καλά τις έχεις κάνει. Το άλλο πόδι, καλέ. Το άλλο πόδι, ναι. Πατώ πίσω το άλλο πόδι. Έτσι, πάμε. 3, όχι αυτό. Αυτή την κάναμε και το άλλο πόδι, άλλη μία. Μπράβο, αυτή είναι καλή. Έλα, Στέφανος. Αυτές οι δύο είναι καλύτερες. 1, 2. Άλλη μία. Έτσι, το άλλο. Είσαι πολύ κοντά. Ναι. 3. Λίγο πρόσωπο και μην πέσει ο Στέφανος πάνω από εκεί. Κεφαλά σου. 4. Μπράβο. Έλα. Μπροστά. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Όχι. Καλά την έχεις κάνει. Πολύ ωραίες κλωτσιές. Μέχρι τώρα πάμε καλά. Στέφανε, πήγαινε και φέρε ένα μεγάλο σπαθί. Όλοι πίσω. Όλοι πίσω. Καθίστε. Πιο πίσω θέλω να πάτε. Έλα.
Καθίστε πιο πίσω. Δημητρά, εδώ με τα παιδιά, έρχεσαι. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν τώρα κάτι άλλο. Κορνηλία, έλα μπροστά. Εκτός από θέση άμυνας που κάνουμε στο ροφή, έχουμε και άμα πέσουμε κάτω. Οπότε κάτσε κάτω, θυμάσαι πώς είμαστε όταν κάθεσαι κάτω. Αν έχεις πέσει κάτω, πρέπει να είσαι σε θέση άμυνας στο έδαφος. Μπράβο, άρα τα πόδια τα έχεις έτσι και στηρίζεσαι με τα χέρια. Και τι κάνεις αν εγώ είμαι ο κακός, θυμάσαι, πρέπει τα πόδια σου να είναι μπροστά μου. Και τώρα γυρίζεις από εδώ τα πόδια σου. Και τώρα γυρίζεις από εδώ. Για να μην μπορώ να σε πλησιάσω και να μπορείς να με κλωτσίσεις. Έτσι δεν είναι? Το θυμόσαστε γιατί 1, 2, 3, που θα τις μετρήσω χαζεύετε. Εξηγώ την άσκηση, δεν θα το ξαναεξηγήσω. Εντάξει, θα σου κάνω επιθέσεις όταν είμαστε στο έδαφος. Πώς κάνουμε την άλλη να κάνουμε? Με τα 2 ή με το 1? Με τα 2. Με το 1. Έτσι, μπράβο. Για να δούμε λοιπόν. Έτσι, προσπάθησε να προστατεύσεις. Μη μ' αφήνεις να σε πειράζει. Για να δω. Για να δω. Θα πω. Κλωτσάμε να φύγω. Κλωτσάμε να φύγω. Ναι, δυνατά. Κλωτσάμε να είμαι κοντά σου. Κλώτσε. 1, 2, 1, 2. Έτσι. Κλώτσα. Κλωτσάμε να φύγω. Πρόσεχε την κεφάλα σου. Από εδώ τα πόδια σου. Κεφάλα. Από εδώ τα πόδια σου. Κεφάλα. Τέλεια. Πήγαινε πίσω. Έλα Δημητρά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Καλά τα κάνεις. Εντάξει. Από εδώ τα πόδια. Μπροστά μου. Σε μένα. Χέρι. Χέρι. Ναι, αυτό. Τώρα από εδώ. Έτσι, μπράβο. Τώρα από εδώ. Όχι, εδώ τα ποδάκια σου. Τουλάχιστον να φύγω. Τουλάχιστον σπρώξε με. Μπράβο. Τουλάχιστον να φύγω. Η κεφάλα σου. Η κεφάλα σου. Η κεφάλα ξανά. Έτσι, μπράβο. Πήγαινε πίσω. Έβαλε, έλα. Έλα, κάτσο. Κάτσε κάτω. Κόμε, πάμε. Και το ένα χέρι. Και γύρνα. Και ξανά. Και γύρνα. Και τώρα το άλλο χέρι. Ω, δεν γύρισε από εκεί. Σε μένα τα πόδια σου. Και από εδώ πρέπει να μπράβο. Και τώρα από εδώ. Και τώρα από εδώ. Και τώρα από εδώ. Τουλάχιστον να φύγω. Τουλάχιστον να φύγω. Τουλάχιστον το ποδάρι. Έτσι, μπράβο. Κεφάλα. Όχι. Όχι, αυτό είναι λάθος. Έχασες. Δεν ξαπλώνουμε στο πάτωμα στα καλαμάρια. Είσαι και φέρεις την καλαμάρια. Κάνε αυτό, έλα πιο μπροστά. Πάμε εδώ. Επίθεση. Πάμε εδώ. Όχι break dance. Αυτά τα έχει μάθει από τον Αλέξανδρο. Αποκλείεται να τα μάθεις από μένα. Για να δω. Για να έχω ξανά. Άμα. Λοιπόν, ωραία, καλαμάρι στη θέση σου. Έλα φύγω. Εσύ σου ασυχιάς. Να δω από εδώ. Όχι. Το είπες καλά, αλλά όχι χτύπημα. Είσαι καλαμάρι. Όχι, τι έγινε εδώ. Τι έγινε, τα πόδια σου πρέπει να είναι μπροστά μου, ξεχάστηκες. Φεύγανε πίσω, πίσω γρήγορα. Μπροστά μου τα πόδια σου, να μην μ' αφήνεις να πλησιάσω. Εδώ έχεις πάνω. Άρα τι γίνεται τώρα. Το πρόβλημα είναι ότι κοιτάζουμε τον εαυτό μας πιο πολύ από τον κακό. Εγώ είμαι ο κακός, εμένα δεν κοιτάξεις. Πόδια. Τουλάχιστον να φύγω. Όχι, αυτό είναι αυτό, θα πονέσει το πόδι σου. Δεν είναι μπάλα αυτό. Πρέπει να το πατήσεις. Είσαι καλά. Δεν είναι ο σκοπός να με σκοτώσεις, είναι να με διώξεις. Γιατί αν με χτυπήσεις με όλη σου τη δύναμη, θα πέσω πάνω σου με το κεφάλι και θα χτυπήσεις. Άρα πρόσεξε. Τον πατάς για να τον διώξεις τον άλλο. Κάνεις αυτό. Εντάξει, το κάνουμε σωστά τώρα. Το έχουμε ξανακάνει, αλλά εσύ θα κάνεις ζουλιές. Όχι ζουλιές. Διώξε με ήσυχα. Αυτό είναι σωστό. Εντάξει, ξανά. Αυτό. Ξανά. Ξανά. Τι γίνεται εδώ. Έτσι, μπράβο. Για να δω την άλλη. Έτσι, πρέπει να είσαι στα μάτια σου. Εντάξει, πήρε πίσω, έλα για σένα. Φύγω. Συγκέντρωση θέλουμε, όχι να πουνιόμαστε. Γι' αυτό σας είπα καλαμάρια. Είσαι και πέρασε. Θα ήθελα να είναι ένα καλαμάρι. Όλη μέρα θα το ζητήσω.
Τι τρώνε τα καλαμάρια, ξέρεις? Καλαμάρι. Τι τρώνε τα καλαμάρια? Κάτσε κάνω. Φτάνουν τα αστεία. Έτσι, μπράβο. Για να δω. Την προσοχή. Χέρι. Ό,τι πάτησες, ό,τι μπράβο. Όχι! Δεν κοιτάξεις. Μην αποφασίζεις. Διώξε με. Διώξε με. Χέρι. Διώξε με. Διώξε με. Ναι, διώξε με. Διώξε με, γιατί δεν θα σε πιάσω από τα κοντά. Μπράβο. Εντάξει, Στέφανε, πάμε στη θέση του τώρα. Τι κάνουμε σήμερα? Τι κάνουμε σήμερα? Ωραία. Δώσε και. Στέφανε, γρήγορα! Γρήγορα! Στη θέση σου. Όχι συνέχεια αστεία όσο θέλετε. Πάμε λίγο εδώ. Πάμε. Πάμε. Μπράβο. Και τα άλλο. Και ξανά. Και τα πόδια. Πολύ ωραία. Πήγαινε πίσω. Λοιπόν, αυτά ήταν τα εύκολα. Τώρα όμως, εμένα. Τώρα όμως. Το γράφει εδώ ξεκάθαρα. Πλαστελίδι, αυτοκίνητο. Και ένα μπαλόνι. Σε εξετάσεις που θα μας κάνεις. Αυτό είναι για τις εξετάσεις που θα μας κάνεις, κύριε, το ξέρω. Ψυχοκορδιλία σιγά σου. Εκτός από αυτά, ο σκοπός λοιπόν σήμερα είναι να είναι ένα εξάμεινας, να είναι ένα μάθημα, αλλά είναι εξέταση. Πρέπει να δω τις περισσότερες γυρίσεις από αυτά που κάνουμε. Σε πιάνω και θέλω να λυθείς. Πίσω. Πίσω. Δυνατά. Κοίταξε, αν είναι έτσι, μπράβο, έτσι. Μπράβο. Λες να μου βάλεις το χέρι μας λοιπόν, αν είναι έτσι, δεν είναι αρκετά, δεν είναι το πρέπει να το πω στην αρχή. Ξανά. Ξανά. Θυμάσαι αν σε πιάσει από το λαιμό, σαν να κολυμπάς ψηλά. Έτσι, μπράβο. Και το άλλο χέρι. Και σε έφτασα. Και σε έφτασα. Έτσι, ξανά. Δεν σ' αφήνω. Δυνατά. Δυνατά. Έτσι. Κόλλημα. Μπράβο, έλα δυνατά. Για το λαιμό δεν... Πες η άμυνα. Σου πιάσα το χέρι. Διώξε το άλλο. Έτσι, και τα άλλο. Και τα άλλο. Και τα άλλο. Και τώρα μας δεν πιάζει ποτέ. Και τα άλλο. Τέλεια, κόλλα το. Μπράβο. Έλα και κολλούστρο. Όρθιος, όρθιος, όρθιος. Εσύ άμυνας. Σε πιάσα. Εδώ δύναμη. Μπράβο. Πάμε δυνατά. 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 Όρθιο. Έτσι, εδώ. Κανιές είναι κρυώνει. Είναι κρυά τα χέρια. Έλα εσύ σωστά κάνετε. Εγώ μπορεί να κάνω εγώ, αλλά κάνω σωστά. Κάνω θέση του πολύ ψηλά. Πολύ ψηλά. Έτσι, κόλλα. Ποιος είναι εδώ? Αποστόλη είναι. Μήπως είσαι? Απόστολη. Έλα, γρήγορα. Γρήγορα. Εσύ άμυνας, έλα πιο κοντά. Θέλω να λυθείς. Έτσι, στην αρχή δεν το βάζω σωστά. Έτσι. Ωραία. Περίμενε. Και άμα σε πιάσει κάποιος από το θυμάσαι, θα το κάνεις από ψηλά και απ' έξω. Σαν να κολυμπάς και γυρίσεις. Μην κάνεις χειριστικά, περίμενε. Πάμε. Έτσι. Και το άλλο χέρι. Ναι. Γυρίζεις δυνατά. Αλλά ψηλά το χέρι σου. Γιατί αν δεν είναι ψηλά πάμε. Άμα δεν είναι ψηλά, έχεις δεν μπορείς. Περίμενε. Ξανακάτω ψηλά. Αυτό είναι. Εντάξει, κόλλα. Έλα, γεια σου, δεν μ' αρέσει αυτό. Έλα εδώ. Τι ήταν αυτό? Μου κάνεις επίθεση. Εγώ σου είπα κόλλα. Το κόλλα είναι χαιρετισμός. Έλα. Όχι συνέχεια μάτια. Ήσυχα. Ήσυχα, Στέφανε. Σ' ακούω. Όπως το είχα πει, σε ένα από τα πρώτα μαθήματα πρέπει να το βάλεις στο πλάι. Πρέπει να το έχεις έτσι, γιατί έτσι είναι δυνατό. Θα δες, γιατί έτσι δεν είναι δυνατό. Έτσι είναι. Πρέπει να το γυρίσεις και να σπρώξεις. Πιάσαμε στο γυρίσεις. Άμα σε πρώτο έτσι, δεν μπορώ, το βλέπεις. Άρα τι το κάνεις. Για να δω. Έτσι, για να δω. Για να δω εδώ. Άλλο ψηλό. Εδώ, ψηλό. Ψηλό. Κόλλα. Λοιπόν, για κοιτάξτε απέναντι.
Άντε, ναι, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα, αλλά πρέπει να το συζητήσουμε. Όπως είχα πει και στην αρχή, ο χρόνος στο δεύτερο με τρίτο μάθημα, ο χρόνος ομιλίας του φίλου είχε τελειώσει. Έπρεπε να ανανεώσει. Γιατί είναι το πατήρι. Σήκω, Δήμητρα. Δήμητρα. Α, μπερδεύτηκα. Συγγνώμη, Κορνηλία, εσύ. Κάει λίγο. Θα κάνουμε λίγες επιθέσεις με τα χέρια να δούμε τη δύναμή σας. Τώρα που θα διαλύσεις μετά, θα πας στο χωριζάκι και θα κάνεις τη θέση σου. Εντάξει. Αλλά τώρα θέλω 4 καστούκια στην αρχή. Πάμε. Δυνατά. 1, 2, 3 καστούκια στο πλάι. Έτσι. Άρα, 1, 2, 3, 4 ίσες παλάμες. 1, 2, 3, 4. Με τα 2 χέρια 2 φορές. 1, 2 και 10 γρήγορες πουνιές. Πουνιές. 1, 2. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Βάζεις κάτι και γυρίζεις. Δήμητρα, σιγά σου, Σιγά σου. 4 καστούκια. 1, 2, 4 παλάμες. 1, ναι, το έλεγχο. 3, 4, 2 με τα 2 μαζί. Μήνα, καλή μήνα. Και τώρα 10 πουνιές. 1, 2 πουνιές και στο χέρι. Θα πας έτσι. Για να δω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Βάλε κάτι και γύρνα. Στέφανη, σηκώ. Πάμε, άσου να σου. Έλα, κορίνα μου, θυμάσαι αυτά που κάνουμε. Πάμε, 4 καστούκια. 4 παλάβες. Αυτό εδώ δεν είναι παλάβη, πρέπει να μείνει στο χέρι σου ίσια. Εντάξει, πάμε. Ίσιο, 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 ίσιο. 2 μαζί. Μία μαζί. Μία. Άλλη μία. 2 και 10 μουνιές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάλε γαρδίκια, πάλε γαρδίκια. Λίγο σιγά σου έλα. Πάλε γάρδια. Και έλα την κόμιση. Πάλε γάρδια, Στέφανε. Γρήγορα θα κάνουμε. Πάλι. Έλα, πικό. 4 καστούκια. Ίσια. Όχι αυτό το άλλο. Το άλλο είναι. Ίσια, ίσια. Όχι δίπλα, ίσια το χέρι σου. Μαζί 2 φορές. 2, 10. Και τώρα θέλω 10 μήνες ίσιες. Βάλε γάτια. Στέφανε, δεν θα βάλεις γάτια. Θα πονέσει το χέρι σου. Θέλω να βάλεις γάτια. Γιατί θα πονέσει το χέρι σου αν δεν βάλεις γάτια στην επόμενη. Ετοιμός. Πάμε. 2 μας. Πουνιές. Βγάλε γάτια. Σήκω, Κορνηλία. Θέλω ευθεία, γυριστή, γυριστή. Ευθεία, γυριστή, γυριστή. Το θυμάσαι? Πάμε. Ξανά. Θέλω πιο γρήγορα. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Άλλη μια. 1, 2, 3, 4. Τι κάνετε εκεί? Γιατί? Στέφανε, φύγω, θέλετε ζώνη σήμερα? Δεν νομίζω να το θέλετε να το κάνετε. Μην ξανασηκωθείτε. Στέφανε, δεν θα κάνεις σας εσύ άλλη. Κύριε. Στέφανε, θέλει ζώνη. Βάλε βάθο. Γρήγορα, γιατί είναι σιγά σου. Κορνηλία, κάνε τη μία φορά. Κάτσε κάτω. Δεν υπήρχε κίνδυνος τώρα που έπαιζες. Μόνο στο κίνδυνο θα κάνουμε αυτά. Θα σε δω μετά αν είσαι καλός στην προστασία. Ωραία, βάλε μια φορά. Κάνε μια φορά, είσαι έτοιμη. Πάμε. 2, 3, 4, πήγε. Στέφανε, έρχεσαι. Ωραία. Καλά δεν έχεις βάλει. Ο Στέφανος έχει μία λατρεία με τις καθρέφτες. Αυτό είναι, ίσως είναι ένα σφάλμα. Πρέπει να πάρω κουμπινάκι. Και ο Φίβος το έχει αυτό. Και θα το, ναι, θα το κλείνω. Σήκω πάνω. Σας βλέπω στους λιγαντέρες.
Στέφανε! Του μπρούτσου. Πάμε. Ευθεία ευθεία. Ξανά. Ευθεία ευθεία. Και άλλη μία. Ευθεία. Φύγε. Έλα λίγο γρήγορα. Θα τις κάνεις σωστά. Μπροστά μου. Ευθεία ευθεία. Ξανά. Ξανά. Έλα για τώρα. Φύγε. Ξανά. Φύγε. Έτσι, ξανά. Πολύ ωραία. Κορνελία, σήκω. 4 πολύ δυνατές με το ίδιο χέρι. Αυτό. Είσαι έτοιμη. 1. Α, δεν ήταν πολύ δυνατή. Ξέρεις γιατί. Γιατί το χέρι σου ήταν τεντωμένο, έτσι. Θέλω να είναι έτσι. Δηλαδή, όταν κάνεις την δουλειά, δεν θα είναι ίσιο. Καταλαβαίνεις, θα το πάρεις χώρα. Και θα έρθεις έτσι. Έτσι το χέρι. Εντάξει. 1. Ναι, καλή. 2. 3. Γιατί. Πολύ φορά. 4. Έτσι, μπρο, κοιτάξτε. Πιο πολύ φορά. 2, 3, 4. Τέλεια, πολύ ωραία. Σήκω. Είσαι έτοιμη για δράση. Αυτό το χέρι 4 φορές. 1, 2, 3, 4. Έτσι, τι άλλο χέρι. 1, 2. Λίγο σας βλέπω. 3. Καλά, καλά, εγώ έχω και κάτι κάνω εκεί. 4. Ξέρεις ότι έχω το τηλέφωνο που είπα σήμερα. Ξέρεις. Μπράβο. Έλα, Στέφανε. Έλα, Στέφανε, το σήκω. Για ποιο? Εσύ έχεις το τηλέφωνο που είπα σήμερα. Εγώ το έχω, μπορεί να το πάρω. Και εγώ μπορώ να το κόψω, αλλά και το Πάμε. Όχι, έτσι δεν ήταν. Θέλω το χέρι σου να μην γίνεται το δεδομένο του σημερινό. Να είναι έτσι. Εντάξει. Πάμε δυνατά. 1, 2, 3, 4. Άλλη μία. Πάμε. 1. Όχι, πιο πολύ πάμε. Ναι. 2, 3, 4. Έλα πιο σηκώ. Έχω μία ζωή κακού. Πάμε. Και κοιτάξτε. 1, 2, 3. Έχω κρατήσει για μερικούς που δεν ακούνε. Έχεις κανέναν που να μην ακούει να το δώσω? Ναι. Έχεις κανέναν στο μυαλό σου? Ναι. Στέφανο. Τι δικιά σας? Σήκω, γεια σου να. Σταματήστε. Παιδιά, αφήστε πίσω τα γατιά στη θέση τους γρήγορα. Βάλτε τα ωραία, μην τα πετάτε πάλι. 4 με το ένα, 4 με το άλλο. Πάμε. Πολύ χώρα. 1, 2, 3, 4, πάμε. 1, 2, 3, 4. Αφήστε τα γάτια, καθίστε στη σειρά γρήγορα. Σηκώνετε, καθίστε στη σειρά γρήγορα. Σηκωθείτε κορίτσια στις 2. Θέλω, Κορνηλία, θέλω να προστατεύσεις τη φίλη σου, την αδερφή σου. Εγώ θα πάω να της επιτεθώ. Εσύ Δήμητρα κάθεσαι έτσι ακήρυτη. Εσύ πρέπει να είσαι μπροστά της, μπροστά από μένα. Δηλαδή, αν εγώ πάω από εδώ, πρέπει να είσαι μπροστά της. Αλλά πρέπει να την ακουμπάς κιόλας. Ναι, έτσι, καταλαβαίνεις. Και άμα πάω να επιτεθώ, θα κάνεις άμυνα. Και τώρα πάω να την πίσω από εδώ. Και τώρα πάω να την πηγάξω από εδώ. Και τώρα πάω από εδώ. Για να δούμε. Κάτσε το κλαδό. Έλα μπροστά, μπράβο. Όλους θα τους προστατεύσεις εσύ. Και προστατεύσεις τον εαυτό σου. Γιατί. Στοπ. Τώρα δίνοντας εσύ μπροστά να την προστατεύσεις την Κορνηλία. Το ένα χέρι θα την ακουμπάς έτσι. Ναι. Για να ξέρεις που είναι. Όχι, δεν θα πιάνεστε. Θα την έτσι μπράβο εσύ. Ω, την έφαγε. Κάνε άμυνα. Δημήτρα, διώχτω. Όχι, έτσι αυτό. Από εδώ. Από εδώ. Έλα μπροστά. Δήμητρα, μπροστά. Μη μ' αφήσεις να την πειράξω. Μη μ' αφήσεις να την πειράξω. Έτσι μπράβο, μη μ' αφήσεις. Την πειράζω. Διώξτο. Μπράβο, εντάξει. Μπράβο, Δήμητρα, πολύ ωραίο. Στο τέλος ήταν δύσκολη η κατάσταση. Εσείς οι τρεις σηκωθείτε πάνω. Βάλτε στη θέση σου τώρα. Σηκωθείτε γρήγορα στη σειρά. Πρώτα σας προστατεύει ο Στέφανος. Είσαστε ακίνητοι.
είναι πίεση εσύ λίγο. Όχι, μην κουνηθείτε καθόλου εσύ. Καθίστε κορίτσια, μπράβο. Σε λίγο το ξανακάνω. Στέφανε, πρέπει να τους προστατεύσεις και τους δύο. Όχι, δεν είπα να παλέψεις. Να προστατεύσεις. Εσείς δεν κουνιώσετε. Άμα δεν το κάνετε σωστά, είναι πολύ σημαντικό. Τέλος, θέλω να είσαι εδώ. Εσύ φύγω, εδώ. Και εσύ πρέπει να προστατεύσεις και τους δύο. Μην τους χτυπήσω. Μην τους χτυπήσω. Μην τους χτυπήσω. Μην τους χτυπήσω. Κοντά τους πρέπει να είσαι, όχι κοντά μου. Αν είσαι κοντά μου, θα σε χτυπήσω εσένα. Και εσένα θα χτυπήσω. Για τον φίλο σου. Για τον φίλο σου. Κάτσε πίσω, φύγω, έλα μπροστά τους προστατεύσεις. Εδώ, Στέφανος. Ωραία. Ωραία, τώρα τους προστατεύσεις. Είσαι έτοιμος? Στέφανε, κάτσε εκεί μου, παρόλο μου. Γεια. Τι γυρνάσατε εκεί? Ωραία, stop, τώρα γεια σας μπροστά. Στέφανε, εσύ το πάνω αγόρι να μου βάσει και το καπανά στο δεινόσαυρο. Ω, ίσα την παιδιά. Περίμενε εσύ. Στοπ. Αμόρφωνοι. Καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω γρήγορα. Άστο, σήκω, κάτσε κάτω. Πήγε. Λοιπόν, για να δούμε. Τέλεια. Καταπληκτικό. Θέλω γρήγορα θα κάνουμε εδώ. Κοιτάξτε. Βλέπετε αυτό εδώ. Καθίστε όλοι κέρμα πίσω. Βαρελάκια. Θα κάνετε βαρελάκια. Εντάξει. Στέφανε πρώτος. Άσε τη ζωδούλα λίγο στο σκαμπό. Άσε λίγο στο σκαμπό. Λαμπά, βαρελάκια. Θέλω λοιπόν όταν σηκωθείς θα κάνεις βαρελάκια. 3 βαρελάκια θα σηκωθείς και θα κάνεις 3 φορές χτύπημα. Καταλαβαίνεις. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πάμε. Γρήγορα, 1, 2. Αυτό δεν είναι το παρέμει. Κουράστηκες τα μισά. Αυτό είναι τσούχτρα. Φύγε, απολύεσαι. Έλα, πήγαινε ξανακάνει καλά. Γρήγορα. Έτοιμος. Πάμε. Σήκω, 3 φορές. Θα φύγεις με βαρελάκια πάλι. Έλα, γεια σας. Σήκω. Γρήγορα. 1, 2, 3. Σήκω. Ωραία. Από το ένα, όχι, σήκω πάνω. 1, 2, 3. Φύγε με βαρελάκια. Ποιος μπορεί να κάνει κολοτούμπα? Εγώ! Θες να βοηθήσω? Είσαι και βιαστικός. Κύριε, δεν το κάνω εγώ! Όχι, θα κάνουμε μία ανάποδη και μετά θα σας κάνω λίγες επιθέσεις. Έλα, Όχι, διαδρομή. Στέφανε, αντέλεσαι το. Θα κάνουμε μία ανάποδη μαζί. Ναι. Έλα. Άντε πια! 1, 2, πάμε. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Έφυγες, όπως το πήγα πριν. Μαμά, τι κοιτάς, το τεχνητό! Έτσι, μπράβο, τέλεια. Έλα, λίγα. Έτοιμοι. Κάτσε, δώσου σήκωσε τα χεράκια. Ακούγονται πώς κρατάμε. Και πάμε. Τέλεια, μπράβο. Ποιος είναι? Φύγω, έλα. Θα το πεινώ στο μικρά. Έτοιμος, πάμε. Κάτσε στο πόδι του, κάτσε. Πάμε. Χέρια. 1, 2. Έλα, γεια σας. Πάμε, εύκολο. Και πλουτσιά στον αέρα. Εδώ. 1, 2, 3, πάμε. Πες μόνο σου. Όρθιο, Λοιπόν, για να δούμε.
Εδώ μέσα. Τέλος! Δημητρά, δεν σε άμυνες. Σου κάνω επιθέσεις με τα χέρια. Με διώχνεις. Έτσι. Έτσι. Κάνω από κάτω το χέρι. Όχι, μην πέσεις κάτω. Κάτω να στο δείξω, δεν είναι για σου να θυμάσαι πώς το κάνουμε αυτό. Κοίτα λίγο δημιουργά. Περνάει από κάτω για να φύγει. Καταλαβαίνεις, άμα κάποιος πάει σε πιάσει το κεφάλι, θα περάσεις από κάτω το κεφάλι. Εντάξει, για πέρα το κακό. Μην πέσεις, μην πέσεις. Μου δίμωσε. Καλά τα έκανες Δημητρά. Έλα Κορνηλία. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο. Δεν σε άμυνες. Ψηλά, χαμηλά, σε έπιασα. Πέρα από κάτω το χέρι. Μπράβο, πέρα από κάτω. Μπράβο. Περίμενε, άλλη μία. Άμυνες. Κόλλα το. Δημήτρα, ξέχασα να το κολλήσουμε, κόλλα το. Όχι, τα όλα. Συνήθως κρύβεται πίσω από τα μαλλιά της κορπηλίας. Δεν σε άμυνες. Έτσι, πρόσεχε το κομμάτι. Να παίρνεις κοντά το χέρι, το καταλαβαίνεις. Όχι τώρα, άμυνα. Άστο. Στη σειρά κίνητος. Έρχεται τη σειρά σου. Στη σειρά κίνητος. Τι σχέση έχει αυτό με το μάθημα. Περίμενε. Έρχεται τη σειρά σου, άλλο λίγο. Λύσου. Παίρνει από κάτω. Όλα εδώ. Έλα εσύ Στεφάνε. Και να ψέσει. Και όπως θες η άμυνα. Δεν παλεύουμε προς τα πέσεις τον εαυτό σου. Στέφανε αγόρι μου. Πώς σε λέω. Θες η άμυνα. Πού το έχεις δει αυτό. Το έχουμε κάνει εδώ. Έτσι μπράβο. Εκεί θα πάω δεξιά, Στεφανέ. Στέφανε, θέλω να δείξεις ότι τα ξέρεις. Άμυνε στο χέρι. Λάθος. Άμυνε στο χέρι. Ναι, αγόρι μου, πάμε. Ναι, ψηλά. Έτσι, μπράβο. Συγκεντρώσου λιγάκι, αγόρι μου. Άλλη μία. Χωρίς να χορεύεις. Κλείσου. Έτσι, μπράβο. Έτσι θέλω να κάνεις. Στρώχτω. Παίρνει από κάτω το χέρι. Σήκω. Δεν καθόμαστε στο πάτωμα. Πάμε. Έτσι πράγμα, τώρα. Το πέτυχες. Τι βοηθήσω τελευταίος. Η ροζ ζώνη είναι έτοιμη για σένα. Πάμε. Άμα τα καταφέρεις, θα σου τη δώσω. Δεν σε άμυνες. Λύσου. Για να πάρω. Λύσου. Πέρα από κάτω είναι το χέρι. Πέρα από κάτω. Ω, μην στην πλάτη. Όχι, την άλλη. Την άλλη. Από εδώ είναι. Τι έγινε. Τι έχεις σκύλους μόνος. Έχεις δει κανένα να παλεύει. Έτσι. Όλα εδώ. Στοπ. Να σου πω. Στοπ. Είπε κάτι η μαμά σου πριν. Άμα το ξαναμάθω ότι έκανες έτσι σπίτι με τον αδερφό σου, δεν θα ξανάρθεις. Αυτό είπα. Και τώρα πώς θα το κάνεις στο Στέφανο. Σε εξετάζω και πώς θα παίξεις με τον άλλο. Τι να κάνω. Δεν μπορώ να σου λέω συνέχεια αστεία. Το καταλαβαίνεις. Ας τον ήσυχο. Τώρα εξετάζεσαι. Είναι σαν να σου κοφέρει φαγητό, το αγαπημένο σου που είναι μπάμιες. Παίρνετε μπάμιες. Και εσύ να παίρνεις το φαγητό και να κάνεις κάτι όλο είναι για τα μαλλιά. Και να κάνεις έτσι. Θα το έκανες αυτό. Όχι, γιατί είναι αηδία, έτσι δεν είναι. Είναι λάθος. Δεν θα πέσει το Στέφανο. Θες οι άλλοι, δύο κινήσεις ακόμα. Εντάξει. Θα είσαι προσεκτικός. Και σπίτι. Ναι. Ωραία. Σηκωθείτε όλοι όρθιοι. Λοιπόν, για να σας δοθέσει προσοχής. Μετράει η Κορνηλία 10. Δημητρά, κάνετε εσύ αν θέλεις. Τα κατάφερες, τώρα κουράστηκες. 10 παλάμες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 μηνιές. Μετράω. Για να σας δω. Περίμενε. Γυρίστε από εκεί. Υπόκληση. Γυρίστε από μένα.
Υπόκριση, χαιρετισμός. Τελειώσαμε. Ένα παλαμάκι παρακαλώ. Μπράβο, περιμένετε. Δεν φεύγετε. Έτσι να φύγετε. Όχι, σου είπα, το έχω μοιρώσει. Από εδώ είναι. Στη σειρά, στη σειρά. Που λες φυγό, έτσι κάνει ο κλέφτης. Όταν πας σε ένα μαγαζί και πεις θέλω ένα χάμπουργκερ και σου πει μετά ο άλλος θέλω 2 ευρώ και δεν θα τα δώσεις και το πάρεις και φύγεις, σε κλέφτης ο κακός. Άμα σου πω κάτι, πρέπει να μου εξηγήσεις γιατί να την πάρεις στη ζώνη. Όχι να μου πεις θα την πάρω έτσι θέλω. Έτσι κάνει ο κακός. Πρέπει να το καταλάβεις αυτό. Είναι διαφορετικό, εντάξει. Θα δούμε τώρα. Λοιπόν, για να δω εδώ. Λοιπόν, εδώ λέει Δήμητρα! Έλα να σου δώσω το πτυχίο σου και τη ζωνούλα σου. Δημητρούμπα, μπράβο! Δώστε την ομάδα του μπαμπά. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε. Το Στέφανο, καλά είπε ο Στεφανούδης. Έλα Στεφανούδη. Εσύ Στεφανούδης. Εγώ θα σου τη δώσω, δεν την πάρεις μόνος σου. Ορίστε. Μπράβο. Ελευθέρω. Για να πάμε εκεί. Ο Ιάσονας. Τα κατάφερε αυτός. Τι Κορνηλία. Να σου δώσω Κορνηλία. Μετά είσαι εσύ. Μην βιάζεσαι. Έχουμε τη ζώνη της Κορνηλίας. Μπράβο, Κορνηλία. Και το τέλος εδώ. Δεν είναι καλός άνθρωπος σου δώσει την άσπρη. Τυχερός είσαι. Αλλιώς θα σου δυνατηρός. Τι λέει εδώ. Φίβος. Ροζ. Εντάξει. Εντάξει. Να είσαι πιο προσεκτικός. Όλα. Θα κάνεις και εσύ μαζί υπόκριση. Μπράβο. Θα προσπαθήσουμε να γίνει πιο καλό. Να βγάλουμε μια φωτογραφία, άμα θέλετε όλοι μαζί. Να πάρουμε μια φωτογραφία. Τώρα είναι μόνο κάτι από το είναι λίγο σκληρή. Ούτε μπορά. Ως δεν ξέρεις, δοκίμασε, δεν πειράζει. Τη βάζεις πίσω στο κέντρο και τη βάζεις μπροστά το κέντρο. Την περνάς από το κέντρο πίσω, στο πίσω. Και μετά από εκεί κάνεις το πρώτο φρουγκάκι το οποίο είναι μέσα και από τη δεύτερη γραμμή και το άλλο είναι κανονικό. Για να μην φαίνεται. Αλλά εντάξει, καλά είναι έτσι. Είναι λίγο του πάνω. Ούτως ή άλλως αυτά είναι πολύ καλώς για την επιγράφηση, δεν θα φοράμε. Όπως κάνεις στις άλλες τέχνες. Κυρία, μπορείτε να μου τη φορέσετε. Μπορώ. Λοιπόν, για να δούμε. Βρήκα τη μέση και βάζω μπροστά, περνάω και τώρα όταν κάνουμε αυτό το φεγγάκι περνάω και αυτό, άσε μέσα. Και κάποια τη φορέσετε μετά. Και να Μπράβο, Τώρα. Γεια σου, περίμενε. Εδώ ρε, το λαιμό σου. Όχι. Ματανιά. Έκανα και εγώ καιρό και ξαφνικά Για μένα τι λες. και πήγα όλα δεν πράγματα. Και μου εμφάνισε. Διπλή κόμπη και τέτοια. Ξύβε, τσακ, τσακ, τσακ. Ναι, δώσε το κόσμο. Ελάτε, παιδιά, φωτογραφία. Κύριο Νίκο. Φωτογραφία και μετά σοκολά πίτσα για τα Χριστούγεννα. Θα το πάρετε μέσα. Ελάτε δίπλα μου, ναι. Λοιπόν, άμα θέλετε, ελάτε από εδώ, να στο Ελάτε λίγο πίσω.
λεπτά. Είσαστε από εδώ και από εδώ. Τέλεια. Έτσι, μπράβο. Έλα λίγο πιο κοντά. Έτοιμοι. Έκανα ποδοσφαιρική θέση. Γελάτε καλέ. Εντάξει. Μπράβο, παιδιά. Σοκολάτα, αυτή είναι η παιδιά. Σοκολατάκια! Αυτό λίγο μου Μία ο καθένας θα το δω. Εδώ είστε. Θα τη στείλω στη μαμά. Χωρίς να ελάτε. Στο τομέικι. Βιβάκι, άμα θέλεις και εσύ σοκολάτα, πήγαινε πάρε. Σοκολάτα! Μία ο καθένας. Κύριε, θέλω Περίμενε, καραμέλι. θα δώσω αυτά. Κύριε, αυτό. Εδώ έχω δύο κουμπάνιες. Κύριε, καραμέλι, Είδες, πάρε. Ήταν η σχολά. Έχετε και τα ρούχα σας αγόρια. Ναι, δεν τα έφερα ακόμα. Περιμένω να μου φτιάξουν από το... Βιβάκι, πάρτε ζακέτο σου Από παρακαλώ. το νέο έτος. Παλιά αυτή την εξέταση σε αυτό το τμήμα, παλιά τους έκανα μαζί με το άλλο.